περιβάλλον, αγαπάει και τον συνάνθρωπό του. Είμαστε στα Ραγινά, στο Δήμο Λαγκαδά και ανεβαίνουμε το βουνό. Αυτή την εποχή το δάσος είναι πανέμορφο. Έχουν φυτρώσει κάποια δέντρα που έπεσαν σπόροι κάτω και φύτρωσαν. Αυτά τα δέντρα που βλέπουμε εδώ, τα περισσότερα έγιναν από αναδάσωση. Από μαθητές σαν και εμάς. Εδώ βλέπουμε κάποια δέντρα που είναι ευαίσθητα να χαλάσουν. Και είναι ασφαλές να είμαστε κοντά τους, γιατί μας δίνουν οξυγόνο και μας προστατεύουν. Είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς ότι τα δέντρα ταξιδεύουν, κι όμως κάθε δέντρο ξεκίνησε τη ζωή του ως ένας μικροσκοπικός σπόρος που έκανε ένα μοναδικό αλλά σημαντικό ταξίδι. Τα παιδιά συχνά ακούνε τη φράση «φάε το φαγητό σου για να μεγαλώσεις». Αυτό όμως ισχύει για τους ανθρώπους και όχι για τα δέντρα, τα οποία μπορούν να αναπτυχθούν χωρίς να καταναλώσουν το παραμικρό. Το μόνο που χρειάζεται είναι νερό, ήλιο και οξυγόνο. Κάνουμε μεγάλη προσπάθεια για να φέρουμε εδώ πέρα δασονόμους και ανθρώπους να μας βοηθήσουν, γιατί δίπλα είναι τα σπίτια μας και θα κάνουμε το καλύτερο για να βοηθήσουμε. Που κάνουμε σήμερα εδώ μαζί σας είναι ένας τρόπος αντιμετώπισης των κινδύνων. Δηλαδή μας εξηγείτε τι... Ακριβώς σας ενημερώνουμε και σας εξηγούμε. Δηλαδή δημιουργούμε στους πολίτες, όπως και σε εσάς στα παιδιά, αλλάζουμε την νοοτροπία, ώστε να είστε και εσείς προστάτες του δάσους. Αλλά και με βάση τη δουλειά μας είπαμε ότι πρέπει να έχουμε, δεν έχουμε προσωπικό για να κάνουμε τις περιπολίες, για να κάνουμε τη διαχείριση των δασών, δηλαδή ό,τι ήταν στο τι δουλειά κάνουμε στα καθήκοντά μας, αυτό είναι και ο τρόπος προστασίας μας για τα δάση. Χιλιάδες χρόνια πριν, σχεδόν όλη η Ευρώπη ήταν καλυμμένη από πυκνό δάσος και αυτό θα συνέβαινε μέχρι σήμερα αν δεν είχε παρεμβεί ο άνθρωπος. Όμως το χιλιάρικο δέντρο κάποια στιγμή θα πεθάνει και στη θέση του θα έρθει ένα νέο. Το δάσος είναι ένα όμορφο περιβάλλον με πολλά και ωραία τοπία για να γνωρίζει. Προσέχω το περιβάλλον και δεν πετάω σκουπίδια σε αυτό και ούτε στα δάση για να μπορούν μετά από μένα να έρχονται και άλλα άτομα και να βλέπουν το ωραίο της φύσης. Όταν ερχόμαστε σε καθημερινή επαφή με κάτι, είναι εύκολο να το θεωρούμε δεδομένο. Στο δάσος παίζουμε και είμαστε ξένοι. Πώς προστατεύεται ένα δάσος? Ένα δάσος προστατεύεται από τη δασική υπηρεσία, από το δασαρχείο, από τους δασολόγους, τους δασοπόνους, τους δασοφύλακες, με καθημερινές περιπολίες, με τη συνεργασία μας με τις τοπικές κοινωνίες και τους μαθητές και με την πυροσβεστική υπηρεσία. Και με βάση μελέτες που κάνουμε για τα δάση. Δεν βγαίνουμε εμείς έξω και λέμε άιντε κόβουμε ό,τι βρούμε μπροστά μας. Ωραία. Υπάρχουν μελέτες που τις έχουμε σπουδάσει στο πανεπιστήμιο και για το κάθε είδος παίρνουμε τα απαραίτητα μέτρα. Και για τη φωτιά. Ποιες συμβουλές θα δίνατε σε εμάς τα παιδιά για το δάσος? Λοιπόν, η βασικότερη συμβουλή που θα δώσω σε εσάς τα παιδιά είναι να κάνετε πολλές τέτοιες δράσεις όπως κάνετε σήμερα. Αυτή τη δουλειά σας που είναι πολύ σπουδαία και το εννοώ, δεν το λέω έτσι, με το περιοδικό και όλη αυτή τη δράση, να την επικοινωνήσετε και προς τα έξω, παιδάκια από το σχολείο που ενδιαφέρονται και θα πάνε να ενημερώσουν, να μοιράσουν τη δουλειά τους και έτσι να ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος. Γιατί είναι πάρα πολύ σπουδαίο αυτό που κάνετε. Και δεν έχει πάρει για μένα τη δημοσιότητα, να το πω έτσι, που θα έπρεπε να πάρει αυτή σας η δράση. Και μπράβο και στις δασκάλες και κυρίως εσάς, που κάθεστε μετά το μάθημά σας. Εσείς όμως είστε εδώ, ακούτε εμάς μετά από ένα πολύ δύσκολο πρόγραμμα που είχατε σήμερα και ενδιαφέρεστε. Και εβδομάδα. Όπως και οι δασκάλες σας, σαν να σπίτι τους τώρα με τα παιδάκια τους, αλλά κάθεστε εδώ. Εσείς λοιπόν πρέπει να είστε αυτοί που θα πάτε στο σπίτι σας, θα πάει ο Ανέσης σπίτι του και θα πει «Μάθαμε αυτά σήμερα», θα το πει στους γονείς και στα αδέρφια του. Αυτοί θα τον κυκλοφορήσουν προς τα έξω και έτσι θα ενημερωθούν. Τη δουλειά που πρέπει να κάνουμε εμείς θα την κάνουμε. Δεν σας
δεν εμπλέκεστε εσείς με τη δουλειά μας την επιστημονική. Αυτό όμως που κάνετε εσείς, ακόμα και η πίεση που μπορεί να ασκήσετε ότι θέλει το δασαρχείο Λαγκαδά δασολόγους για να μπορέσει να προστατεύσει το δάσος των Λαγινών, για παράδειγμα, ή στον Δήμο, είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Η δύναμη που έχετε στα χέρια σας δηλαδή, δεν τη ξέρετε πόσο σημαντική είναι. Έχετε πολύ σπουδαία δύναμη στα χέρια σας. Ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ. Τα χωριά μας έχουν ησυχία, αλλά έχουν και παράλληλα όμως και τη δυνατότητα να εσκηνήσετε πιο ελεύθερα, έτσι δεν είναι? Ωραία, σε ευχαριστώ πολύ και... Είμαι ο Νικόλας. Νικόλα, ακούσέ με λίγο. Είμαι ο Νικόλας. Άνοιξε το στόμα σου στα φωνήεντα. Είμαι ο Νικόλας. Είμαι ο Νικόλας. Πολύ καλύτερα, Νικόλα. Ωραία, σε ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε και εσύ για στιγμές εδώ, είσαι... Είμαι η Αθηνά. Γεια σου Αθηνά μου, τι κρατάς? Επιμελείσαι, μην μιλάς μέσα από το στόμα σου, είναι βασικό. Η δασκάλα όταν θα σε ακούσει να μιλάς με πρωτόφωνο φωνή, θα σε βάλει καλύτερο βαθμό. Πού είναι τα Λαγινά? Στο Δήμο Λαγινά. Πόση απόσταση από τη Θεσσαλονίκη? Και τι γνωστό έχουμε εκεί δίπλα? Λέω πολύ γνωστό η Λίμνη, δεν είναι γνωστή, τώρα σταμάτα και εσύ. Έχουμε τη Λίμνη. Ωραία. Πάμε... Πώς είπαμε το μικρό σου? Λοιπόν, κάτσε, η Αναστασία θα κάνει εισαγωγή στη Δέσποινα την Κρητικού και θα την ακούσουμε από τα δικαστήρια. Σου. Είμαι η Χρυσάνα Τζίμκα. Από ποια περιοχή είσαι, Χρυσάνα? Από τα Λαγινά. Ωραία. Και για ποιο λόγο είστε εδώ? Είμαστε εδώ πέρα για να σας πούμε διάφορα πράγματα για τους δασονόμους για το δάσο μας. Ναι, το δάσος. Και για το περιοδικό μας. Ποιο είναι το περιοδικό σας? Έχουμε διάφορα τεύχη και έχουμε διάφορα τεύχη. Ναι, Παναγιώτα, πιο κοντά στο μικρόφωνο. Έχουμε διάφορα τεύχη και σε αυτά τα τεύχη μιλάμε για το πώς μπορούμε να προστατεύσουμε το περιβάλλον και έχουμε και διάφορες συνεντεύξεις. Πώς σε λένε? Παναγιώτα. Παναγιώτης Μαθιάκος. Εκεί. Για την αποστολή αυτή, που είναι και μια εκδρομή παράλληλα, θα μιλήσει η κυρία Ελισάβετ. Ναι, Ελισάβετ. Είμαι η δασκάλα της πρώτης, είμαι η υπεύθυνη δασκάλα για την έκδοση του περιοδικού. Το Book for All of Knowledge έχει ξεκινήσει να λειτουργεί εδώ και 2 χρόνια. Είμαστε στο 4ο τεύχος ετησίως και όντως είναι, όπως τα είπε και η Χρυσάνα και η Παναγιώτα, είναι ένα περιοδικό το οποίο καλύπτει κυρίως την ύλη βασισμένη πάνω σε συνεντεύξεις. Τα παιδιά που είναι μαζί σας σήμερα είναι ποια τάξεως? Είναι από την πρώτη τάξη, από την τρίτη, από την τετάρτη, πέμπτη και έκτη τάξη. Είναι όλα αυτά τα παιδιά που αποτελούν τη συντακτική ομάδα του περιοδικού.